Είμαι ο Μιχάλης Πίκουλης, ιδιοκτήτης της εταιρείας Μιχάλης Πίκουλης και ΣΥΕ, με διακριτικό τίτλο Intrador. Εμείς ενταχθήκαμε στο ΕΣΠΑ 1420, το οποίο μας βοήθησε πολύ στην γενικότερη λειτουργία του εργοστασίου. Η επιχείρησή μας έχει ξεχωρίσει τα τελευταία χρόνια στον τομέα της κατασκευής των εσωτερικών πορτών και πορτών για ξενοδοχεία με ιδιαίτερα χαρακτηριστικά, όπως η πυραντοχή και η ηχομοίωση στις πόρτες. Είμαστε σε κορυφαίο επίπεδο, δουλεύοντας με τα πεντάστερα στην Ελλάδα. Και στο εξωτερικό έχουμε κάνει μεγάλο άλμα, το οποίο και αυτό μας έχει βοηθήσει πάρα πολύ. Η δραστηριότητά μας έχει ξεκινήσει από τη δεκαετία του 70 από τον πατέρα μου, ο οποίος ξεκίνησε με ένα απλό ξυλουργείο και εγώ ανέλαβα το 2000, φτάνοντας στην επιχείρηση σε πολύ υψηλά επίπεδα, προσπαθώντας με νέες τεχνολογικές λύσεις, εξοπλισμούς σύγχρονους, μηχανήματα CNC, πολιτές, σχεδιαστές, μηχανολόγους, ανθρώπινο δυναμικό πολύ σημαντικό, που μας βοήθησε να κάνουμε αυτό το άλμα. Το προσωπικό που απασχολούμε αυτή τη στιγμή είναι 40 άτομα και τις περιόδους αιχμής φτάνουν και τα 60 με 80 άτομα. Σχεδιάζουμε για το μέλλον νέες πιστοποιήσεις, νέα προϊόντα, καινοτόμα που θα εξυπηρετήσουν τα ξενοδοχεία και γενικά όλο τον ευρύτερο τομέα του τουρισμού.